Σου είπα μη με ξαναπάρεις. Άφησέ με. Έχω καριέρα και οικογένεια. Η ζωή μου είναι... Απ' έξω. Ακριβώς, Βλάση, είσαι απ' έξω από τη ζωή μου. Δεν μπορείς... Απ' έξω στο μπαλκόνι, άνοιξε. Τι! Δεν είναι δυνατόν. Σε τι impossible. Τι ψόφος είναι αυτός. Το δάγκωσα. Τι δάγκωσες? Τι είναι αυτό που λες? Πώς βρέθηκες εδώ πάνω, από πού ανέβηκες? Σκαρφάλωσα στη Μουριά, θα κόλωνα. Για πάρτι σου θα σκαρφάλωνα και στο ψηλότερο βουνό. Ποιο είναι, ο Όλυμπος? Δεν ξέρω. Υπάρχει μια διαφωνία με τον Κίσαβο. Τι λέω, δεν είμαι καλά? Πάρε 2 αλλαξιές και πάμε να φύγουμε. Τσα! Παναγιώτη! Τι είναι αυτό? Δεν είναι Μπόας, δεν είναι Κροταλίας. Αγού! Πώς είσαι έτσι, Παναγιώτη? Έχει θέλω στο μάτι σου. Αχ! Παναγιώτη! Σε βάσου τη χαρά που έχουμε κάτω. Γάμο έχουμε αύριο. Θα έχουμε ένα γάμο και 2 κηδείες. 2? Μπορείς να γίνεις πιο συγκεκριμένος? Μη σκιάζεσαι, ψεύτικο είναι. Μια δοκιμή θα σε πείσει. Όχι, σε πιστεύω. Φαίνεσαι μπεσαλής άνθρωπος. Ήρθες να μου πάρεις τη γυναίκα? Εγώ? Έλα, Χριστέ και μπούκονε. Παρεξήγηση. Εγώ έχω την κικίτσα μου κορώνα στο κεφάλι μου. Τι να την κάνω τη δικιά σου? Αμπαζούρ. Τι έκανε, λέει, αμπαζούρ? Φάτονε! Κανονικά θα έπρεπε να σε εκδίσω και να σε πετάξω έξω με τα σόβρακα. Όχι, αμαρτία, θα βουδιάσω. Δίνε του! Από εκεί που ήρθες. Πολύ μάγκας ο Σεραίος. Χέστηκε πάνω του. Άσε το πιστόλι, είμαστε πολιτισμένοι άνθρωποι. Πιάσμος! Από σήμερα αλλάζουν τα πράγματα. Είμαι ο άντρας σου και θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Θα μιλάς όταν σου επιτρέπω εγώ. Θα κινείσαι όταν σου λέω εγώ. Κατάλαβες? Εκκινήθης! Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Μεγαλύσσιμος.